Εδώ είμαστε. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι, Χαρικλάκη. Ευτυχώς που αφήνει συνέχεια το παράθυρο ανοιχτό. Και σου ετοιμάζω μια πολύ ωραία έκπληξη. Λάβα, ναι, στη γάτα είσαι. Καλά είναι. Τι έγινε? Ήρθες? Ήρθες, Καλώς ήρθες, αγάπη μου. Καλώς ήρθες, χαρά μου. Μου λες, πού μου κρύφτηκες? Κρύφτηκες? Ας αρέσει το κρυφτούλι, εδώ μου είσαι. Ας σε τσάκωσε. Δεν σε τσάκωσε. Τώρα θα μου απαντήσεις σε όλες μου τις ερωτήσεις. Νόμιζες ότι δεν θα σε έβρισκα, Τώρα θα απαντήσεις σε όλα. Χαρικλάκη, θα τα μαρτυρήσω όλα. Βέβαια θα τα μαρτυρήσεις όλα. Ήξερα πως θα ξαναγυρνούσες και είπα, θα τον φυλακίσω και θα τον ανακρίνω ήσυχα. Και θα μου τα πει όλα. Όλα θα μου τα πει. Αμέ. Τώρα κατάλαβα. Άφηνες για μένα συνέχεια το παράθυρο ανοιχτό τόσο καιρό. Δεν είχε πάει ο νους μου. Ρε πίτσια που έχουν οι γυναίκες. Δεν τους πήγα το δικό πέφτουν έξω. Δεν θα κλέβεις από το παράθυρο και σε καλοδέχονται. Δεν ήταν ανάγκη να με απαγάγεις. Θα σου τα έλεγα έτσι κι αλλιώς όλα από μόνο μου. Δεν μου λες μήπως άργησες λίγο. Δεν είχα καταλάβει ότι ήσουν τόσο ανυπόμονη. Πάσα πολλές φορές να σου μιλήσω, αλλά εσύ με έδιωξες. Ωραία. Φόρτωσε τώρα επάνω μου τις ευθύνες. Βέβαια, όλοι οι άντρες είστε ίδιοι. Κάνετε πρώτα την προμοσιά σας και όταν πιαστείτε σαν κωδική στη φάγα, να λέτε ότι φταίμε εμείς απλά. Τι να φτάνε! Μου φέρεις λουλούδια! Λουλούδια! Όσο ζούσε σε μένα, δεν με είχες συνηθίσει σε τέτοια πράγματα. Κατάλαβα τη βρωμοδουλειά που έχεις κάνει. Και πας με τα λουλούδια να με καλοπιάσεις. Λέγε τι έγινε, από πότε αναπτύχθηκε το αίσθημα, λέγε. Παλαιότερη Χαρικλάκη, χρόνια έρωτα σηκώτω για την καρτούλα μου. Και εγώ δεν είχα καταλάβει τίποτα. Δεν ήταν εύκολο να σου μιλήσω. Βέβαια. Δεν λέγονται αυτά τα πράγματα, δεν λέγονται. Ήταν το άλλο πρόσωπο στη μέση. Το λες μωρέ και δεν τρέπεσαι. Η αγάπη και ο έρωτας δεν έχουν τροπή, Χαρικλάκη. Σας υποψύνουν όπως η τράκα της ψυχταριάς. Και εσύ αγίος δεν μπορείς να κάνεις βήμα πίσω. Κοίτα, άσε τις πόντες για τον Αντιρό. Εγώ με τον Ανέστη δεν έχω κάνει τίποτα. Η σχέση μου είναι πλατωνική μόνο. Αν είχες κάνει, θα τα είχα νιώσει νομίζεις. Τελικά, καλύτερα που δεν έδωσα εγώ στις προτάσεις του Ανέστη, γιατί ψυχές όλα τα καταλαβαίνουν. Τι θα του έλεγα τώρα, τι δικαιολογία θα έβρισκα εγώ στον Ελισίλαο. Άκου να σου πω, ο ένοχος είσαι εσύ. Εγώ είμαι η Αθώ. Σε έχω τσακώσει. Σήμερα θα σε ξαναθάψω. Θα γίνει ο τάφος. Αν στην προηγούμενη κηδεία εγώ έκλαιγα, σ' αυτήν θα βάλω ξόπλατα και θα στήσω γλέντρια. Ξαναπάρω τα χαρίκλια τόσο καιρό. Λέγε τι τις έκανες, τις τρίμωξε καμιά γωνιά, τη φίλησες, λέγε. Προσπάθησα, αλλά δεν καθόταν. Όποτε πήγαινα να ξεπριστεί αυτό τον έρωτά μου, εκείνη να διώχουνε. Και ρε ζηλίκια είναι αυτά. Κατάτησες να παρακαλάς ένα σχημομούρα και εκείνη να σου λύνει χιλιόμετρα. Όχι και σχημομούρα, κούκλα ζηλευτή παρακαλώ. Κούκλα ζηλευτή η Λουκία. Ποια Λουκία? Λουκία. Για τη Λουκία μιλάμε τόση ώρα. Είχες κι άλλη. Πώς δεν καταλαβαίνει. Βεβαίως και είχα κάνει. Άρε, άτιμε, θα σου πιω το αίμα. Είμαι, μα δεν φταίω, είμαι κουμαντάκι αγαπησιάρης. Αγαπησιάρης.
κομματάκι παλαβή τώρα αυτό ήταν. Θα δεις. Πάρε και αυτή, πάρε και την άλλη που είσαι κομματάκι αγαπησιάρης. Τρέπεσαι λίγο. Εσύ Ανέστη σου είπα μην έρχεσαι, μας βλέπει η γειτονιά. Λουκία εσύ είσαι. Πάλι χωρίς κλειδιά είπες, για όνομα του. Άμα ξαναδεί τον Αγισίλαο πεθαμένο, γιατί δεν ξέρω το κάψαμε πέρυσι, δεν τους πω εγώ. Αχ, Λουκία, και εγώ σου έχω καλά νέα. Άμα ξαναδείς το πτώμα του Αγισίλαου θα καταλάβεις. Λουκία, γιατί άρχισες να ανοίξεις, τι έρχεις. Ούτε φάντασμα να είδες. Πώς το κατάλαβες. Δεν κουράστηκες μόνο να με φέρεις στο πάτευμα του Αγισίλαου. Εγώ ήξερα τι σου λέγα. Ναι. Αυτή τη φορά έχω και αποδείξεις. Αποδείξεις. Ναι, το τσάκωσα. Ποιον τσάκωσες. Τον Αγισίλαο. Πώς τον τσάκωσες. Έκλεισα το παράθυρο και τον φυλάκισα. Ποιον φυλάκισες. Τον Αγισίλαο. Έκλεισα το παράθυρο και τον φυλάκισα και τα παραδέχτηκε όλα. Και τι σου είπε. Τα μαρτύρησε όλα. Τον ανέβασε και τα μαρτύρησε. Θες να πεις μορφεοπάλαβη, ότι το πεθαμένο. Τον φυλάξεις μέσα και τον ανέκρινες. Ναι. Τα παραδέχτηκε όλα, ό,τι. Σου πω, ναι. Αυτός σου πολλούσε, αλλά εσύ ήσουν κυρία. Α, και βέβαια ήμουν κυρία. Δηλαδή δεν έκανες τίποτα με τον Αγισίλαο, λίγα αυτά. Μωρέ, με τον Αντρέτσος ξεφεύγεις μου εγώ θα πήγαινα. Εγώ βρεάνε τελάτρε, κοίτα γύρω μου σωρό. Τελικά, Λουκία, έχεις πέρασει και δεν σου το έκανε. Ανώμαλοι είναι οι άντρες, είναι... δεν ξέρω. Αυτό όμως που με σόκαρε πιο πολύ απ' όλα είναι ότι Ναι. είχε κι άλλη ερωμένη. Ποιος σου το είπα. Ο Αγισίλαος, τι σου λέω τόση ώρα. Ότι τρελάθηκες παντελώς. Ωραία. Δεν υπάρχει άλλη Δεν εξήγηση. με πιστεύεις, Όχι βέβαια. Έλα, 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 εδώ για να δείξεις.